Και τώρα, ένα αφιέρωμα σε αγαπημένους μας που έφυγαν από κοντά μας. Κυρίες και κύριοι, θα παρακολουθήσουμε τώρα ένα πολύ ωραίο αφιέρωμα για την μεγάλη και αγαπημένη μας Ζωή Λάσκαρη. Κυρίες και κύριοι, Ζωή Λάσκαρη. Αφιέρωμα στην αγαπημένη μας Ζωή Λάσκαρη. Η Ζωή Λάσκαρη ήταν Ελληνίδα ηθοποιός, μία από τις διασημότερες στάρ του παλαιού ελληνικού κινηματογράφου, που ξεκίνησε την καριέρα της κερδίζοντας τον τίτλο της Στάρ Ελλάς το 1959. Στα τέλη της δεκαετίας του 60 θεωρήθηκε μαζί με την Αλίκη Βουγιουκλάκη και την Τζέννη Καρέζη μία από τις εμπορικότερες ηθοποιούς του ελληνικού κινηματογράφου. Η Ζωή Λάσκαρη υπήρξε ένα από τα πιο λαμπρά αστέρια της χρυσής εποχής του ελληνικού κινηματογράφου εκείνης της δεκαετίας, ενώ τα επόμενα χρόνια διέγραψε μία σημαντική πορεία στο θέατρο. Μέσα από τους ρόλους της στη μεγάλη οθόνη, διαμόρφωσε την εικόνα της δυναμικής αλλά και ταυτόχρονα μοιραίας γυναίκας. Στις 20 Ιουνίου του 1959 πήρε μέρος στα καλλιστεία που διοργάνωνε η εφημερίδα Απογευματινή και στέφτηκε Στάρ Ελλάς, και στις 26 Ιουλίου του ίδιου χρόνου εκπροσώπησε την Ελλάδα στο διαγωνισμό Μίση Φίλιος που έγινε στο Long Beach των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Το 1961 ο Φιλοπίμην Φίνος την επέλεξε για πρωταγωνίστρια στη δραματική ταινία «Κατήφορος» σε σκηνοθεσία Γιάννη Δαλιανίδη και υπέγραψε μαζί της αποκλειστικό συμβόλαιο συνεργασίας. Η ταινία ήταν η πιο επιτυχημένη εμπορικά στη σεζόν 1961-1962, καθιερώνοντας τη Ζωή Λάσκαρη ως πρωταγωνίστρια και ως μία από τις πιο λαμπρές στάρ της χρυσής εποχής του κινηματογράφου. Τα επόμενα χρόνια θα πρωταγωνιστήσει σε πολλές από τις μεγάλες επιτυχίες της Φίνος Films και θα συνεργαστεί με όλους τους στάρ της εποχής, όπως ήταν ο Αλέκος Αλεξανδράκης, Νίκος Κούρκουλος, Φέδων Γεωργίτσης, Ρένα Βλαχοπούλου και άλλοι. Στις μεγάλες της επιτυχίες συγκαταλέγονται οι ταινίες «Νόμος 4000» του 1962, «Μερικοί το προτιμούν κρύο» 1963, «Κορίτσια για φίλημα» 1965, «Οι θαλασσιές ηχάντρες» και «Μια κυρία στα μπουζούκια», όλες στη σκηνοθεσία του Γιάννη Δαλιανίδη. Πιστή λάτρης του θεάτρου, συνεχίζει τη δεκαετία του 90 να παρουσιάζει μεγάλα έργα του παγκόσμιου ρεπερτορίου σε συνεργασία με σπουδαίους Έλληνες σκηνοθέτες. Το 2003 ίδρυσε τη δική της θεατρική σκηνή στον πολυχώρο Αθηναΐδα στην Αθήνα. Το 2013 τιμήθηκε από την Ελληνική Ακαδημία Κινηματογράφου για τη συνολική της προσφορά στον κινηματογράφο. Η Ζωή Λάσκαρη απεβίωσε στις 18 Αυγούστου του 2017. Funeral Home ο Άγιος Λουκάς στα Πατήσια. Τελετέ αποτεφρώσεις τώρα και στην Ελλάδα. Η Funeral Home ο Άγιος Λουκάς αναλαμβάνει με τις πιο οικονομικές λύσεις τελετές και αποτεφρώσεις στην Ελλάδα.
Funeral Home ο Άγιος Λουκάς στα Πατήσια, Πατησίων 287 Άγιος Λουκάς. Αναλαμβάνουμε τελετές και αποτεφρώσεις τώρα και στην Ελλάδα με τις πλέον οικονομικές λύσεις. Funeral Home ο Άγιος Λουκάς στα Πατήσια, Πατησίων 287 Άγιος Λουκάς. Αναλαμβάνουμε τελετές και αποτεφρώσεις τώρα και στην Ελλάδα με τις πλέον οικονομικές λύσεις. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις. Καφέ Αριάδνη. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 Ζωγράφου. ...210 77 70.000. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις. Ελάτε να διαλέξετε από τη μεγάλη ποικιλία του μενού μας. Καφέ Αριάδνη. 210 77 70.000. Καφέ Αριάδνη. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 στου Ζωγράφου. Έναντι κημητηρίου Ζωγράφου. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις. Καφέ Αριάδνη. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 Ζωγράφου. 210 77 70.000. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις.
Funeral Planner. Τώρα και στην Ελλάδα. Οργάνωση κάθε είδους τελετών και αποτεφρώσεων σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα. Για περισσότερες πληροφορίες καλέστε στο τηλέφωνο 210 22 35 χιλιάδες. Funeral Planner. Τώρα και στην Ελλάδα. Οργάνωση κάθε είδους τελετών και αποτεφρώσεων σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα. Για περισσότερες πληροφορίες καλέστε στο τηλέφωνο 210 22 35 χιλιάδες. Funeral Planner. Τώρα και στην Ελλάδα. Οργάνωση κάθε είδους τελετών και αποτεφρώσεων σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα. Για περισσότερες πληροφορίες καλέστε στο τηλέφωνο 210 22 35 χιλιάδες. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις. Καφέ Αριάδνη. Ηρώων Πολυτεχνείου 80, Ζωγράφου. ...210 77 70 χιλιάδες. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις. Ελάτε να διαλέξετε από τη μεγάλη ποικιλία του μενού μας. Καφέ Αριάδνη. 210 77 70 χιλιάδες. Καφέ Αριάδνη. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 στου Ζωγράφου. Έναντι κημητηρίου Ζωγράφου. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις. Καφέ Αριάδνη. Ηρώων Πολυτεχνείου 80, Ζωγράφου. Εργοστάσιο κατεργασίας μαρμάρων Ευάγγελου και Δημητρίου Τζανί. Αναλαμβάνονται πάσης φύσεως, καλλιτεχνικές, μαρμάρινες εργασίες. Εργοστάσιο
Εργοστάσιο κατεργασίας μαρμάρων Ευάγγελου και Δημητρίου Τζανή. Αναλαμβάνονται πάσης φύσεως, καλλιτεχνικές, μαρμάρινες εργασίες. Εργοστάσιο κατεργασίας μαρμάρων Ευάγγελου και Δημητρίου Τζανή. Αναλαμβάνονται πάσης φύσεως, καλλιτεχνικές, μαρμάρινες εργασίες. Εργοστάσιο κατεργασίας μαρμάρων Ευάγγελου και Δημητρίου Τζανή. Αναλαμβάνονται πάσης φύσεως, καλλιτεχνικές, μαρμάρινες εργασίες. Funeral ο Άγιος Λουκάς, Πατήσια, Πατησίων 287 Άγιος Λουκάς, τηλέφωνο 210 22 35.000. Τώρα επιτέλους και στην Ελλάδα οι αποτεφρώσεις. Αναλαμβάνουμε με σεβασμό, κύρος και οργάνωση την αποτέφρωση με τις νόμιμες διαδικασίες. Η αποτέφρωση γίνεται πλέον και στην Ελλάδα. Funeral οι Άγγελοι. Άγιοι Θεόδωροι Κορινθίας. Εξυπηρετούμε με οικονομικές λύσεις όλο το νομό Κορινθίας. Τελεταία αποτεφρώσεις οι Άγγελοι. Τα γραφεία μας ευρίσκονται στους Αγίους Θεοδόρους Κορινθίας. Τηλέφωνο επικοινωνίας 69 77 959 000. Funeral οι Άγγελοι. Άγιοι Θεόδωροι Κορινθίας. Εξυπηρετούμε με οικονομικές λύσεις όλο το νομό Κορινθίας. Τελεταία αποτεφρώσεις οι Άγγελοι. Τα γραφεία μας ευρίσκονται στους Αγίους Θεοδόρους Κορινθίας. Τηλέφωνο επικοινωνίας 69 77 959 000. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις. Καφέ Αριάδνη. Ηρώων Πολυτεχνείου 80, Ζωγράφου. ...210 77 70.000. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις. Ελάτε να διαλέξετε από τη μεγάλη ποικιλία του μενού μας. Καφέ Αριάδνη. 210 77 70.000.
Καφέ Αριάδνη. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 στου Ζωγράφου. Έναντι κημητηρίου Ζωγράφου. Καφέ Αριάδνη. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Γεύματα για κοινωνικές εκδηλώσεις. Και τώρα αποτεφρώσεις στην Ελλάδα. Αναλαμβάνουμε την αποτέφρωση με σεβασμό, αξιοπρέπεια, με κύρος και οργάνωση και με τις νόμιμες διαδικασίες για την αποτέφρωση στην Ελλάδα. Αποτεφρώσεις γραφεία η Κυψέλη, πλατεία Κυψέλης, 24 ώρες κοντά σας. Αναλαμβάνουμε την αποτέφρωση με σεβασμό, αξιοπρέπεια, με κύρος και οργάνωση και με τις νόμιμες διαδικασίες για την αποτέφρωση στην Ελλάδα. Αποτεφρώσεις γραφεία η Κυψέλη, πλατεία Κυψέλης, 24 ώρες κοντά σας. Νέος χώρος στου Ζωγράφου. Καφέ Top. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 Ζωγράφου. Τηλέφωνο 210 77 70.000. Έναντι Πανεπιστημίου Πολυζωγράφου. Νέος χώρος στου Ζωγράφου. Καφέ Top. Αίθουσα κοινωνικών εκδηλώσεων. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 Ζωγράφου. Funeral Service, γραφεία οι Άγγελοι. Αναλαμβάνουμε με οικονομικές λύσεις την αποτέφρωση στην Ελλάδα, με οργάνωση και σεβασμό και αξιοπρέπεια. Γραφεία οι Άγγελοι, 24 ώρες δίπλα σας. Funeral Service οι Άγγελοι. Αναλαμβάνουμε την αποτέφρωση στην Ελλάδα με τις νόμιμες διαδικασίες, με σεβασμό, κύρος, οργάνωση και συνέπεια, με τις πλέον οικονομικές λύσεις. Funeral Service, γραφεία οι Άγγελοι. Αναλαμβάνουμε με οικονομικές λύσεις την αποτέφρωση στην Ελλάδα, με οργάνωση και σεβασμό και αξιοπρέπεια. Γραφεία οι Άγγελοι, 24 ώρες δίπλα σας. Funeral Service οι Άγγελοι. Αναλαμβάνουμε την αποτέφρωση στην Ελλάδα με τις νόμιμες διαδικασίες, με σεβασμό, κύρος, οργάνωση και συνέπεια, με τις πλέον οικονομικές λύσεις.